Τελευταία και τυχερή η Ελλάδα. Η 29η συμμετοχή φέτος στα χρονικά της Eurovision από την εκπρόσωπο Μαρία Καλομήρα Κάρολ Σαράντης, που θυμίζει Μαντόνα. Το κορίτσι με την καλή μοίρα γνωρίσαμε στην Ελλάδα ως νικήτρια του reality παιχνιδιού Fame Story. Κέρδισε τις εντυπώσεις και την καρδιά μας. Από τα 9 της χρόνια παίζει βιόλα, το αγαπημένο της όργανο. Μετά από 2 άλμπουμ, συμμετοχή σε σαπουνόπερα, σοου της τηλεόρασης και εκπομπή, η Καλομήρα άνοιξε τα φτερά της και στο διαγωνισμό της Eurovision. 19 και Ελλάδα. My Secret Combination. Ο κρυφός συνδυασμός. Καλομήρα Σαράντη. Του συνθέτη Κωνσταντίνου Παντζή και στιχουργού Ποσειδώνα Γιαννόπουλου. Καλή επιτυχία, Καλομήρα! Η Καλομήρα έχει ξεσηκώσει όλη την αρένα εδώ. Είμαστε πάρα πολύ συγκινημένες. Η Ελλάδα έκανε μια πολύ ωραία εμφάνιση. Πράγμα που ελπίζουμε και ευχόμαστε να μας εξασφαλίσει το εισιτήριο για τον τελικό του Σαββάτου, Μπέτη.